ηλεκτρονικοί υπολογιστές, σκάναρ, modem, printer, CD-ROM, DVD, home cinema και... Ωραία, τι γράφει εδώ? Και... τι αυτό? Γλώσσιμα. Πώς? Γλώσσιμα, γιατί γλώσσα και το υπογλώσσα είναι. Υπογλώσσιμα, αχα! Γλώσσιμα. Το κατάστημα Avax δεν σταματά εδώ. Κινητά τηλέφωνα, δορυφορικές κυρές που τοποθετούμε οι ίδιοι στο χώρο σας. Αλλά και εκπλήκτης για τους μικρούς μας φίλους. Sony PlayStation, παιχνίδια για ηλεκτρονικό υπολογιστή, Pokemon, Magic και για αυτούς που αγαπούν τη μουσική σε μουσική αρμονία Casio. Το κατάστημα Avax σας παρέχει ό,τι πιο σύγχρονο χρειάζεστε, αλλά και ακόμη και κάτι ακόμη πιο σημαντικό. Τεχνική υποστήριξη εντελώς δωρεάν και μοναδικές ευκολίες πληρωμής. Στον Avax είμαστε κοντά σας όπου τι μας χρειαστείτε και για όσο χρόνο θέλετε. Ελάτε να επιλέξουμε μαζί ό,τι χρειάζεται και τα υπόλοιπα. Αφήστε τα σημάσκια. Κατάστημα Avax, Παπαδόπουλος Γιάννης. Μεραρχίας 120 κοντά στην αστυνομία, στο Κυρτάκι δίπλα, στο Μίντιο. Στο Μίντιο. Τηλέφωνο και φάξ 24 160. Avax. Σας υποστηρίζει. Και μωρέ και